Ω μούσες, που εφωτίσετε το θείο Μελισσηγέννη, να ψάλει τα έργα κάποτε θεών, ηρώων και ανθρώπων. Ω εσείς, της Ιεράς Πηγής ισόθες εστιάδες, που τον θλιβό Φλωρεντινό σέρνοντας από το χέρι σε κόσμους που μονάχα εσείς ξέρετε και νογάτε, τον ρίξατε στην αγκαλιά μέσα του Βυργιλίου, σε κόσμους πρωτοαπάντητους, στις Φρίκης στο βασίλειο. Στερνά έλατε δίπλα μου να πλανηθώ μαζί σας, μες της παγκόσμιας δόνησης στα βυσσαλαία τα βάθη, μαζί να τραγουδήσουμε την προαιώνια πάλι του σκοταδιού με τη φωτιά, της άγνοιας με τη γνώρα, του ισόθεου με τους θεούς, της νύχτας με τη μέρα, του τύραννου και του εκλεκτού, Δία και Προμηθέα. Εδώ είναι η μάνα του κακού παιδί μου, Προμηθέα. Νάτι την εκατάντησε τη γη ο Θεός, παιδί μου, για θάλασσα βαλτοδετή, σε μαύρα βορκονέρια, που μέσα της σερνόμαστε πνιχτοί και βουλιαγμένοι. Έτσι κατάντησε η ψυχή, που είναι νεκρή του ανθρώπου. Μια λιμνοθάλασσα άπλερη που ασάλευτη λιμνάζει. Κάποια πνοή προσμένοντας να την ταράξει αγέρας. Μόνο φουρτούνα την ψυχή. Φουρτούνα φτεροπόδα να μπορούσε να σαλεπάνω να την σμίσει. Την έκρα της σαλεύουνε μόνο οι τρελοί τυφώνες. Τα ανεμικά τα βορεινά που θα σφυρίξουν γέρο σαν σκάσει μήτρα της φωτιάς μέσα από την πυρομάνα και αγκαλιάσει φλόγα της την κρύα αγιά ψυχή μας. Κι αυτό ακόμα σαν γενή δεν να είναι αρχή μονάχα. Θα πείσουμε στη μούχλα μας χρόνια και χρόνια τώρα. Γι' αυτό αιώνες θα διαβούν, παιδάκι μου, για να γνιαστούμε κάποιαν αλλαγή. Αδιάφορο κι αν σκάσει η πυρομάνα. Μύριες φορές μου τα έπαιζε ο παπά του Απόλλωνα τα λόγια αυτά. Μύριες φορές ξέσπασε στην καρδιά μου. Μου φαίνεται και πιο καιρό στο στόμα σου να ανοίξεις και να μου πεις πού βρίσκεται το στοιχειωμένο αστέρι. Καρτέρεψε λίγο καιρό και θα σου πω, παιδί. Χρόνια δεν μένω με κρατείς δίπλα στο βράχο ετούτο, χωρίς να φανερώνεις μου το άγιο μυστικό σου. Σαν να έχεις μπρος σου ένα παιδί και όχι θείο τιτάνι. Παπά του Απόλλωνα, αντρώθηκα, κοίτα με δεν διάσω. Όχι πως σου δίνω τη φωτιά να φέρνω στη γη μας, κι αν η πηγή της βρίσκεται και μες στον άδειο. Σε τόπο 7 χειρότερο. Ακόμα πες, παιδί μου. Εγώ ιερέα του Απόλλωνα. Στόπα και σχολείο ξανά. Διπλό το πορκοκάνω. Σορκίζομαι απάνω στη γη, στον ωκεανό απάνω. Πως στη νεκρή την πλάση μας θα ρίξω το σπιθήρα σ' όποιους κόσμους και να βρίσκεται του κόσμου η πυρομάνα. Είτε στις άπλες του ουρανού, είτε στα βάθια του άδη. Όπως σε τέτοια μέσα κόλαση ορθώθηκε λουλούδι, μυρόπνο αρχοντόθρευτο στα νάμα της αγάπης, που στα τετράπλατα ζητά σ' όλους να τη σκορπίσει. Κρυφοθρέφουν που ορθώνονται αναπάντεχα και γύρω τους ξεχύνουν θησαυρίσματη μυρωδιά, διώχνοντας κάθε βρώμα. Πού βρέθεις εδώ, παιδάκι, που η πρόληψη σκοτώνει, που βασιλεύει η προστιχιά, το ψέμα, η ατιμία. Εδώ, που η φιλοσοφία της κοιλιάς πήρε την πρώτη θέση. Εδώ, που οι πορνοβοσκοί και οι ψυχές οι φαύλες μιλούνε για την ηθική, την τάξη
και τον νόμο. Πού βρέθεις δω, παιδάκι μου, στην εποχή των άνανδρων, των κάποτε ανθρώπων. Εδώ, ότι χάρπαστος έχει τον πρώτο λόγο και το στερνό ο προαγωγός και ο διαλεκτός κανένα. Ω, ναι, παιδί. Ξέρω πως θα πεις. Ό,τι και αν σου τύχει. Ανοίγοντας το πάλεμα σ' όποια κι αν λάχει αλόνια. Μα όμως, αν ομιγένει το παιδί μου σε δεσμεύσουν και σε μπουντρούν μια ανοίγια, ο τύραννος σε ρίξει για παιδεμό, για βάσανο σε κρυερά σκοτάδια, πες μου, θα έχεις τέτοια καρδιά και πάλι να σωπάσεις και το κρυφό του Απόλλωνα στα σπλάχνα να το κρύψεις? Παπά του Φίβου, ως τώρα χρόνια μου ορμηνεύεις τα ίδια και ψιλορωτάς και σκέφτεσαι κι όλο διαλογάσει. Η πλάση μας ατέλειωτο κατάντησε κλάμα και μυρολόι. Από ένα Θεό αφανιστή, σκληρόκαρδο, ρημάχτη, αφού και την τροφή του άνθρωπος αδυνατή να ψήσει, τρώγοντας κρέατα ομά, σάρκες αιματωμένες. Με πέτρες εργαζόμαστε, κλαδεύουμε, με πέτρες σινάρια έχουμε πέτρινα, πέτρινα και εργαλεία. Κι έτσι δουλειά δεν βγάζουμε, δουλειά δεν προχωρούμε. Τι δεν έχουμε φωτιά, να με καλά να λιώσει, να ξανοιχτούμε στη ζωή, να δέσουμε την ήλιο που μας πνίγει βαρβαρά. Η καφραμό δεσίδια και στο καλούδι του Θεού νου, σκοπόμορφη και σχήμα σ' αυτήν πια να δώσουμε. Σκλάβα σε μας να γίνει κι όχι να γέρνουμε. Σκυφτή κάτω απ' την τροφιά της σκλάβη εμείς. Από αυτήν ο νους από την τύχη. Φτάνει πια ο Γαλινέ. Είναι καιρός. Ναι, τώρα. Ο άνθρωπος με απόφαση τα σίδερα να σπάσει. Τι αλιά τη σάρκα του εφάγανε. Και αρχίσαν να του τρώγουνε τα κόκαλα βαθιά να τα ρινίσουν. Σάπισε γέρο Γαλινέ η πλάση μες στη μούχλα. Ενώ ο Δίας τα κλειδιά κρατεί της πυρομάνας. Μόνο τα ολάσπρα γένια μου και τα άσπρα εδώ μαγιά μου θα σου ορμηνεύσουν κάποτε τους δίκαιους μου φόβους. Γέρασες πια Γαλινέ. Οι στερνές ώρες αρχίζουν και σηκώνονται. Μη θες μαζί να πάρεις το μυστικό που λύτρωσε θα είναι τον κόσμο όλων. Έλα, γέρο Γαλινέ. Μίλησε πριν πεθάνεις. Μη λυπηθείς, παιδάκι. Μην φοβηθείς ποτέ γι' αυτό και ο μαντευτής το ξέρει, πως πριν η ώρα η στερνή στον Άδη τον καλέσει και το κρυφό και τους χρησμούς πρέπει να παραδώσει. Χρόνια πολλά καυτέραγα ο Γαλιναίος τα τώρα. Μέσα στους πόνους φούντοσα, ζυμώθηκα στις λήψες. Και πια κι εγώ, Γαλινέ, φοβούμαι δεν αντέχω. Μόνο σαν πεις θα εκδικηθώ, σφίγγοντας τη γροθιά σου. Τότε μόνο, παιδάκι μου, θα πας στην πυρομάνα και τότε μόνο τη φωτιά θα φέρεις εδώ κάτω. Συνήθισα ο Γαλινές στη θλίψη και στον πόνο. Μη φοβηθείς. Είναι καιρός να λύσεις τη σιωπή σου. Τη ζωή μου όλη επέρασα κατά τις συμβουλές σου. Τι πιότερο λοιπόν ζητάς σε πάλι από μένα. Τι θέλεις, γέρο Γαλινέ. Προς. Πες μου. Τίποτε, παιδάκι μου, δεν είδες ως την ώρα. Ακόμα είσαι ακάτεχος και αμήξερος του κόσμου. Τράβα, παιδί μου, σήμερα, κι όντας θα ταξιδέψεις μες στο σκλαβοβασίλειο, που πάτωμα του θρόνου που στέκει απάνω βασιλιάς μου ολόκληρη πορφύρα, είναι η πλάτη γυμνή των δούλων του των σκλάβων, κι όντας το βασίλειο θα πας στις φρίκες και τις πόρνες. Τότε έλα, παιδάκι μου, και ορμήνεψε μουτάδες. Και τότε ο γέρο Γαλινός το στόμα του θα ανοίξει, για να σου δώσει το κρυφό που τόσο καθτερούσες. Τράβα, παιδί μου, πήγαινε και στην ευχή μου, σύρε.
αδιάζει γύρω μας και βασιλεύει ο φίβος, σαν πάντα του αγνοκίτρινος, χλωμός και μαραμένος. Να το φεγγάρι εψήλωσε, αστέρια, σίδαμπα κι αυτά, σε λίγο στα ουράνια θα τρέμοφεγγούν κίτρινα. Αχ, να μισοσβησμένα. Έλα, εμπρός παιδάκι. Πες μου για αυτά που είδες. Τι είδες, τι αγνάντευσες τον σκλάβο το βασιλείο. Όντας από του φεγγαριού στρίψαμε τα ρουμάνια. Ο Φίβος με το άρμα του μ' άφησε παραπέρα μέσα σε άπλες άγνωστες, λέγοντας πως μ' έριξε σε χώρα που μακαρία ζηλόφθοναν, κάποιους καιρούς τη λέγαν, ξένοι και δικοί, και δίψαγαν τα πάγκαλα της πλούτη. Κι ήταν καιρός καλοκαιριού, στου θεριστή το κάμα. Ήταν καιρός καλοκαιριού, στου θεριστή το κάμα. Σιλιομεθύσι ξεχυλοπνιγμένη ήταν η κάμπη, μυριό δέντρη κατάσπαρτη και μυροβολισμένη. Χιλιοχρόνες οι χαρουχιές κάτω στη γη σκύβαν. Τα φουντωμένα κλόνια τους τα βαριοκαρπισμένα, ως τα πίνει προσκύνητες στο χώμα να φιλήσουν. Πυργοφούντοτες οι ελιές στον κάμπον την απλάδα, αιωνόβιες ψηλόκορφες στέλνανε στα ουράνια. Η σιγηλή τους προσευχή ασάλευτοι στυλίτες. Εκεί φτέλιες μαζί κι οξιές, ο μύρτος στο πρινάρι. Ένα πολύ πανίμουργες στα βούρλα το μεσίνι, με την τρισευγενή μυθιά με καλαμιώνες γύρω. Που βλάσταναν μονάχα εκεί όλες οι γυροχώρες, μόνο σ' αυτόν τον ξεχωρό μακαρισμένο τόπο. Που μακάρια ζηλόφθονα κάποιους καιρούς τη λέγαν, ξένοι και δικοί και δίψαγαν τα πάγκαλα της πλούτη. Μακαρία! Μίλα, εμπρός παιδάκι. Τι αγνάντεψες, τι ένιωσες στον σκλάβο το βασιλείο. Αχ, εδώ είναι που μου σκίστηκαν σπλάχνα και φιλοκάρδια. Και αγανάκτηση, θυμό, πλέρια με πλημμυρίσαν. Όντας ο Φίβος μ' έσυρε μες στο σκλαβοβασίλειο. Μίλα, εμπρός παιδάκι. Πες μου για αυτόν τον τόπο. Αχ, κάλλιο να μη γεννιόνταν οι βαριομυριασμένοι. Κοίταξα πες στα μάτια τους. Μαλλί, ήταν άναστρα κι αυτά, άλαμπα και σβησμένα. Καμιά στραψιά στα μάτια τους δεν φώταγε, αλλιά τους να μαρτυρήσει και να πει πως άνθρωποι καν ήταν. Μίλα, εμπρός παιδάκι. Πες μου πώς εφαντάζοντας κι άχτρα αυτά που αγνάντεψες, πώς τα νιώσες, τι είδες,
Τι είδα, γέρο Γαλινέ. Μα πες μου, Αχίλη, δίνεται ή δίνεται και στόμα να πει το ότι αντίκρισα. Το τι τα μάτια μου είδαν. Όπως είπα, κάλλιο να μην γεννιόνταν οι μάτια μυριασμένοι. Μην όλα αυτά τα ξάνοιξες και στον παιδιών τα μάτια. Η νεολαία τους κι αυτοί φαντάζει σαν τους άλλους. Στις νεολαία στη ματιά ξάνοιξα κάτι μέσα. Μια αναδύναμη αναλαμπή εκείνα στερνολάμπη. Μα ετοιμόσβηστη κι αυτή. Δεν ξάνοιξε ο Γαλινέ εκείνο που καρτερούσα. Μα όμως ο σωρός. Α, ο σωρός. Έχασε σαν παιδί που πέφτει χτυπημένο. Στη γωνιά σοριάζεται με γουρλωμένα μάτια. Χέρια εκεί ξέραν κι ανάκελοι πως αρχισμένα. Σκύβανε στη γη και θέριζαν τους κάμπους που δεν όριζαν. Το στάρι που δεν ετρώγαν. Αχώς παράχτης έβγαινε από το στήθιον τα βάθια. Πόμοιαζε γέρο Γαλινέ, αχώς τερπισμένο. Στη ζωή, τις πίκρες και το κλάμα. Ίσκε, για πες μου εμπρόσεις στους θεούς όπου εσύ πιστεύεις. Είσαι του άδει ξέβρασμα ή ζωντανό είσαι πλάσμα. Μίλα, Ίσκε, μίλα. Τι με τύρας παράξενα. Μη άνθρωπος δεν είμαι κι εγώ σαν εσένα, ναι. Μην έχω μορφή θηρίου. Ώστε ο πλάσμα που μιλάς, είσαι άνθρωπος στα αλήθεια. Ναι. Δεν είσαι σκιάχτρο, εσύ κανένα ουράνιο πνεύμα. Είσαι άνθρωπος. Είσαι άνθρωπος. Ναι, πλάσμα μου μιλάει. Και εγώ, που εδώ στα πόδια σου με βλέπεις σοριασμένο, είμαι άνθρωπος κι εγώ. Ή καλλιό, κάποτε ήμουν. Και τώρα μόνο ίσιος μου απόμεινε μπροστά σου, σέρνοντας ένα σκέλεφρο σαν μούμια στοιχειωμένη, που σκότια από τον τάφο της, πόθεν σε λιάσει. Άνθρωπος ήμουνα κι εγώ σε χρόνια περασμένα, ζούσα κι εγώ ανάμεσα σ' ανθρώπους σαν και σένα, που γνώριζαν και να σκεφτούν, ξέραν και να μιλήσουν. Τώρα ίσιος απόμεινα και ζω μέσα στους ίσκους. Ξέχασα άλλοι πως άνθρωποι στον κόσμο κατοικούνε. Γι' αυτό φιλοσκιάχτηκα, ξένε όσα σε είδα, και στην αρχή ετρώμασα, μη φάντασμα πως ήσουν ίδιος και ανθρώπινη, που ήρθε να με τρομάξει. Σχόραμε. Ό,τι χαρά. Σ' άνθρωπο πάνω αγγίζω. Μιλάω πάλι σε άνθρωπο που είχα να δω για χρόνια. Από τον
τον καιρό που νιώσ' κι εγώ. Άνθρωπος τότε ήμουν. Μα τι είσαι λοιπόν, φτωχεύμητε, που ξέχασες πως είσαι άνθρωπος και εσύ όπως και ο άλλος κόσμος. Τι είμαι. Αυτό θέλεις να πεις. Γι' αυτό ζητάς να μάθεις. Άκου λοιπόν. Να, παιδί μου. Μοχτούμε ολημερείς. Πηχτό ξέρουμε, λέμε. Σπέρνουμε και θερίζουμε κι όλα αυτοί τα σνάζουν. Τι λένε, πως είναι διπλόψυχοι, παιδί μου. Και πως έχουν γαλάζιο μες στις φλέβες τους. Και όχι κοινό το αίμα. Να, ρόζωσαν τα χέρια μας. Ξυλιάσανε τα πόδια. Η ράχη εκαμπούριασε απ' τη δουλειά, παιδί μου. Κι όμως, δεν ρίζουμε, το σπέρνουμε. Δεν σνάμε μη σταλόνι. Τι δεν χορτάνουμε αυτούς. Κι ας είχαμε άλλα τόσα. Ένα κομμάτι εκεί ψωμί, ετρώγαμε ως την ώρα. Φράζοντας τα φουταλέθαμε λιγάκι εδώ στον ήλιο. Μαύρο κι αυτό και βρώμικο. Και από κρυθάρια σάπια. Μα φέτος μας το κόψανε κι αυτό. Αλλιάουξενε! Τι λένε, πως έξοδα έχουνε και θένε κι άλλους φόρους. Για δες, εκεί, παράμερα καλοσυνάτεξε. Εκεί είναι τα ρημάδια μας. Εκείνες οι καλύβες. Που ζούμε, καλλιομύρωτας. Τι μέσα να γναντέψεις θα ανατριχιάσεις. Θα σκοθήσει η ριζά σου η τρίχα. Να μας εθώρες τις βραδιές εκεί ως σαν τους χείρους. Να βλέπες και τα βόδια μας, πως με συμπόνια θλίψη, τρισπινασμένα κι αυτά. Αλήτους τα φτωχούλια. Αναστενάζοντας μαζί με τα φτωχά παιδιά μας, που ξεσκισμένα, ολόλιγδα, κίτρινα, αρρωστημένα, φογκούσαν απ' την πείνα τους, δίχως να κλείσουν μάτι. Τρεμουλιαστά, στη γωνιά και βάρδιο μυριασμένα. Πρωταφέντη των Θεών, που τη φωτιά φυλάτης μονάχα για τα πάθια σου. Τα μίση την οργή σου. Ξέρε πως ήλθε η ώρα μου. Σπινθήρα να σ' αρπάξω απ' τη φωτιά που πλησμονά πάνω απ' την πυρομάνα, για να πυρώσω τις ψυχές αυτών των πεθαμένων. Αυτόν όπου ξεχάσανε πως κι άνθρωποι ότι είναι. Μα για πες μου, άνθρωπε, δεν νιώθεις μες στα στήθια σου καμιά φωτιά να καίει, καμιά φωνή που να βουά και ξύπνα να σου λέει? Ναι, κάποτε ένιωθα τέτοια φωνή μέσα μου να μιλάει, που αλέτρωνε τα σπλάχνα μου, κάνοντας με να τρέμω και να λυσώ απόργητα, από θυμό και απόχτρα. Σήμερα δεν απόμεινε τίποτα μέσα δόθε. Τη ρέπια απογεννήκανε, που παγωνιά τα πνίγει. Σε βλέπω ξένε γύρω να κοιτάς και να αναρωτιέσαι. Πώς αυτός ο όμορφος και ηλιολουσμένος τόπος, που πλάστηκε για τη ζωή, για τη χαρά, το γέλιο. Μια κόλαση απόγεινε που ζουν μονάχα ίσκοι. Κι όμως, είναι και εδώ ποτάμια και βουνά, μονιές θεών. Στη μέση όμως πολύ πικρής και αφανισμένης χώρας. Ναι, η λάκρη μου κι όμορφα
ήταν ξένο καιρός τότε, που είχε νόμο, όπου μας έκρινε και μας και βρίσκαμε το δίκιο. Ήλθε καιρός που νιώσαμε κι εμείς φωτιά στα στήθια. Ήλθε στιγμή που πάμε έφταξε το μαχαίρι κι άγγιξε πια το κόκαλο, περνώντας το μεδούλι. Μα νυχτοπετούσε η Κολοσσιά. Μας ρήμαξε, παλιά μας πόμευσε, μας πάτησε, μας έκανε ρεζέλι. Δικοί μας ξένε πήγανε, τον τύρανο ξυπνήσαν. Δικοί μας ξένε αίμα μας, φαρμάκι μας ποτίσαν. Και χεροπόδαρα δεν τους στη λύσα μας έριξαν. Δικοί μας ξένε που έμειναν ίσα μ' αυτή την ώρα. Στραβόξυλα μετάνιωτοι κλωβίδες χωρίς χώρια. Λόγης λαών, λόγης φίλων που πάτησαν τον τόπο. Καταραμένοι να είναι αυτοί ο ξένοι τη γενιά τους, που πιο σκληρά μας έδεσαν τα τρομερά δεσίδια. Καταραμένοι να είναι αυτοί, μπρος σε θεούς και ανθρώπους. Χρυσάφι μες στα χέρια τους να πιάνουν και αυτό οχιά να γίνεται. Φαρμακοδαγκανιάρα. Ανιδροί κι αξεδίψαστοι, φίδι φαρμακεμένο, που να χυμούν απάνω τους, το χάρο να τους πέραν. Η γλάσσα μας η καημή κυπώνει των παιδιών μας για να ζωντανεύουνε, ως τον τάφο να τους τρέχουν, λιώμα ποτέ να μην ευρούν τα βρώμικα κορμιά τους, κι οντάσεις τα στενά, στις μάνας της τα αγκάλια, κουφάρια κατά κίτρινα, ζέστα μας διανεύουν, και θα τολμήσουν πάνω της να γύρουν να ησυχάσουν, τότε και εκείνοι ανοίγοντας θεόρατο ένα στόμα, θα τους τεινάξει μακριά, αυτοί να μην λεκιάσουν σμίγοντας το βρωμερό κορμί με το αγνό της χώμα. Αιώνια κυβρικόλα κι οι άλλοι ότι να πλανιώνται αφού τους φύγουν, στερφύνοντας κι αυτοί πας στο κορμί της. Αλάρια από με βρωμιά ρωσιάρικη, μακριά από μένα. Μητροφωνιάδες άθλοι, ντροπή μερας και πλάσεις. Η όραση κατάρατη όπου το φως αζώθη. Αλάρια, το χώμα μου αλέκιαστο ας μείνει απ' τη βρωμιά σας. Άθλια κουφάρια, άταφα σας αφήνω. Κοράκια να χορτάσουν με ίενες μαζί τρισπεινασμένες. Κι ως σαν βρικόλακι στο χάος να γυρνάτε. Ανάθεμα! Ανάθεμα! Σ' αυτούς και στη γενιά τους! Τρομερή προδοσία από θείος Φλωρεντίνος της κόλασης τους έβαλε τον ένατο της κύκλο το στερνό. Το προφυκτό κορώνα κακουργίας πάνω από κάθε έννοιμα, πάνω από κάθε λέρα. Εσύ πνεύμα θεϊκό που μέσα μας φωλιάζεις, δώσε κουράγιο, υπομονή στον σκευρωμένο δούλο. Μη λησμονήσει τα ιερά που οι θεοί μας δώσαν, τη γλώσσα του, την πίστη του, τον τόπο του τον δόγιο. Άγια φυλαχτάρια είναι αυτά που οι θεοί μας δώσαν, για να μας λένε λογικούς, να μην μας λένε θερία. Λέγεται, πού έσυρες αλλούθε? Μη πέρασες κι απ' το φρικτό της πόρνης στο βασίλειο. Τι είδες, τι αγνώντεψες? Μίλα, μίλα. Είναι φρικτό το ότι αντίκρισα εκεί στις πόρνης στο βασίλειο. Είδα τη δυστυχιά σερμένη μέσα στα στενοσόκακα μιας βρώμιας πολιτείας, πνίγοντας μες στους βόθρους τις ξεσκλιάρικες γυναίκες. Ξέστηθες, αρρωστιάρισες, βρώμιες και κουρελίνες. Δεν
να πουλήσουν το κορμί για τόσο βάσμα. Και όλα αυτά, ο Γαλινέ, στις πολιτείας στη μέση, στις πολιτείας στην καρδιά μάδια και ανοχή της. Κι όντας σε κόντεψα σε μια ρωτώντας την με πόνο, πώς μπορείτε αυτή τη δυστυχιά, τον πόνο, την κατάντια. Ξένε! Ένα μονάχα θα ήταν κάλλιο από τη ζωή μας. Ο θάνατος, ο σκοτωμός. Μα λίμωνο, οι θεοί, δειλές μας πλάσαν. Καν ούτε κουράγιο έχουμε να πάνε σκοτωθούν, δίνοντας έτσι ανάπαυση στο βρώμικο κορμί μας. Κοίταξε, ξένε. Αυτή που απ' τα μάτια της στάζει ο πόνος, όπως που στάζει το κερί, το γήλιο σαν την κρίση. Κοίταξε αυτή, που τα φαρδιά της μάτια, γραμμένα, γαλανόθωρα, μ' όλη την ομορφάδα. Έχουν την έκφραση τρελής που γύρω θα αργοβλέπει, σαν κάτι νάχας ακριβό κι ολούθετο γυρεύει. Σαν μάνα μοιάζει απέλπιδη που χάσε το παιδί της και αγναντεύει αλαφιαστή, μισότρελη τριγύρω, νομίζοντας η άτυχη πως κούει τη φωνή του. Έλα να δεις ροδόθωρες εδώ, Παρθένες, ξένε. Γυναίκες κρινομάγουλες, να σέρνονται ομάδι μπροστά εις τον πορνοβουσκό, στη σάρκα στον τελάλι. Οδηγημένες παδελφούς, μανάδες, πατεράδες, όπου τις παζαρεύουνε για νου ψωμιού κομμάτι. Θα δεις κι ακρόνυχτα ρόδο σάρκες παιδούλες να γέρνουν πάνω στα λίγα και πορνικά διβάνα καμένες στον χιόνια της βρώμιας πολιτείας ως κρίνο λουλούδα αγρού που γέρνουν μαραμένα, ξεψυχισμένα κατών σαν την αυγή τα βλέπεις μετά από νύχτα αγώνιας τρίχα Και τώρα, εσείς του Ιερού Βουνού νύφες οδηγήτρες, ελάτε τραγουδάτε μου. Της Κυθροπός ο γέρος την άλλη μέρα ιστόρισε εκεί, εις των δελφών των βράχων στο Προμηθέα, που δίπλα του άκουσε βουβαμένος για τάστρο, το ακρόκοσμο πέρα της πυρομάνας, ξανοίγοντάς του στα στερνά πλέρια το μυστικό του. Δώστε μου νεύρα, δύναμην, ως ιστίες πιερίδες, ως τα είπε ο γέρος Γαλινός, κι εγώ να ιστορίσω. Είναι τριγύρω ο ωκεανός με πυρωμένη πίσα, σαν κάτι το απόκοσμο φρικτά μαυρολογώντας. Πρωτόφαντος νερόκοσμος, εξωτικά πλασμένος. Αλίμονος στον άνθρωπο, που θα βρεθεί στο άστρο σε μέρα όπου η καπνιά τριγύρω βασιλεύει, που δεν σαλεύουν άνεμοι αυτήν να διασκορπίσουν. Ούτε της μύγας πέταγμα ακούεται τριγύρω, ούτε ψαριού ή και χελιού ο φλίσβος από κάτω, ούτε και λάλημα πουλιού ακούεται
τριγύρω, ούτε και χλώισμα θα βρεις, ούτε δέντρο κανένα, όλα ανθά και ανυδρά. Ξέρα καψαλισμένα, γύρω ποτάμια σέρνονται με ρόχθισμα δαιμόνων, ξεχύνοντας σαν τις νερό πίσα σκουριά θιάφη. Είναι ανίποτος ο θρήνος που θα ακούσεις εκεί. Θέλει πέτρινη καρδιά, τ' άστρο για να κοντέψεις. Εκεί το κλάμα μάνας λύκαινας που χάνει το παιδί της. Εκεί της νιώπαντρης τα δάρματα που χάνει τον καλό της. Εκεί του σκλάβου βογγητό το μύριο παθιασμένο, όλα στενάζει γύρω του, πέτρες που να ραγίζουν. Εκεί το δάκρυ του φτωχού που πέφτει πεινασμένος, βλέποντας κυτρινιάρικα γύρω του, τα παιδιά του να σπαρτάρουν την πείνα τους και να λιγοθυμούνε. Εκεί τα δώου τα αναφιλητό που κλαίει σοκελίτο, που στραβεί τον πλήθος ανθρώπου δικαιοσύνη. Εκεί το βογγητό του ανθρώπου που αιώνια παλεύει, αίμα φτύνοντας για τη λευτεριά μας και πληρωμή τα γόνα του. Και λίπου τρούμια βρίσκει. Εδώ είναι παιδί μου που ο πλάστης με το πλάσμα του σε μια φωτιά αγκαλιάζονται, σε ένα καμίνι σμίγουν, κρατώντας το πυρόδεντρο εκεί της πυρομάνας, άσβεστο και αιώνιο, πάνω από χρόνο, πάνω από τόπο. Ως αύριο εις τους χρησμούς, πλέρια θα σου ξηγήσω. Τύρα, παιδί μου, απόμερα έξω από αυτή την πλάση των θρήνων και των οδυρμών. Πάνω στο βόρειο πόλο του πυρωμένου αστεριού, άλλα δεν αντικρίσεις. Θα δεις εκεί χασάπιδες που βάλανε στην κεφαλή κορώνα. Ανοιχτομάτες και έξυπνους που εδώ στη δόγια γη μας σε θρόνους κορδωνόντουσαν χτιστούς από κοπάδια ανθρώπινων κορμιών και από σωρούς κοκάλων. Κάπου εκεί παράμερα δεν αντικρίσεις πάλι τη σκοτεινή βρωμοθωριά του πατριδοπροδότη να κάθεται μες στις γωνιές, παράμερα τους άλλους, αρισκότιδος, αμίλητος, σαν ήενα στο μνήμα, και εκεί να παρακολουθάει άλλοι το τι λέουν, και αιώνια του βρωμόψυχος εκεί να σπιουνιάζει στον Δία. Ή αν η σκοτεινή του η ψυχή δεν ποτιστεί στην προδοσιά, ποτέ δεν ησυχάζει. Κοπάδι εκεί θα δεις παιδάκι. Και όλους αυτούς όπου εδώ, ο Δήμος και η Εκκλησία μνημεία τους έστησε αιώνια σαν πέθαναν, τιμώντας τους για ξέχωρους, για τίμιους, για ίσιους. Δεν να τους δεις εκεί σμιχτούς με κλέφτες, διαρρίχτες, προδότες χαλκοπρόσωπους, μαυρόψυχους, αθλίους, σάτυρους, πόρνους, μπόγιδες, μαζί και πλαστογράφους, πατροφωνιάδες ψεύτορκους, αλάνια, σοδομίτες, κατσικοκλέφτες, ξεπαρθενευτές, μιχούς, αδερφοχτώνους. Προδότες, χαλκοπρόσωπους, μαυρόψυχους, αθλίους, σάτυρους, πόρνους, μπόγιδες, μαζί και πλαστογράφους, πατροφωνιάδες ψεύτορκους, αλάνια, σοδομίτες, κατσικοκλέφτες, ξεπαρθενευτές, μιχούς, αδελφοκτόνους.
παιδάκι μου για τ' άστρο να κρατήσεις. Και πια βγαίνει αβάσταχτη η μαύρη εδώ ζωή μας. Ω ναι, ήλθε ο καιρός να αλλάξει ο σπινθήρας. Η φλόγα του η πλάστρα να χυθεί στην νεκρωμένη πλάση. Είναι καλή η Ιωνή και ο Πόντονος το θέλει. Μπράβο, πήγαινε στο δρόμο που ονειρεύτης. Χοργότερο ροδοσύγνεφο έσκιζε τα ουράνια, σέρνοντας τις αγκάλες του τον ήρωα εις τα ψήλη. Πώς έβγαινε, πώς έλαμψε, πώς τα ουράνια εχήμαε. Και να τον πάλι. Ως άνθαρη φαντάζει που ορμά στον κόσμο αλαλιασμένο, έφλογα στα ρουθούνια κι άφρους μέσα απ' το στόμα, πάγριο κι ακαπίστρωτο ξεφεύγει από τα γκέμια και χλιμιντρώντας ροβολά. Χάρος σαν αμαλιάρης, χυμώντας και ρουχνίζοντας στη δημοσιά οργισμένο. Και να τον, χάθηκε, τα ύψη τον κατάπιαν. Ο Νάτον, πάλι φαίνεται, πάλι σαν γνέφη εφάνει. Ο Αθεόφωνος, κατάρατος από μηνιόνια. Να χτυπηθεί αφού τόλμησε με του ουρανού το ρίγα. Ένα σκουλίκι, τόσο δα, θνητός κι αυτός σαν όλοι. Ανάθεμα στον πλανευτή, ανάθεμα, κατάρα. Και ράφνος ο τρισέβαστε, τον ασεβή που ευάλθη την όργητά σου ανάβοντα στον κόσμο να χαλάσει. Θεό τυφλή, η μοίρα μας αυτή είναι η 3 αιώνια. Τον διαλεκτό, τον λυτρωτή να τον σκουντάτος να τον ρίξετε βαθιά μέσα στον τάρταρο. Και από μια πέτρα πάνω του, όσο να ευχαριστήσετε τον Δία, αλλή του δυνατού αιώνια βρώμη σκλάβη. Ανάθεμα στον πλανευτή και στον τυποτένιο. Στο λολοκιανίερο. Ανάθεμα, κατάρα. Κάψε ο Δία το κουτσουρό, που ασκώθη μαγγελάρης να σταθεί της άμυρης λογής μας. Αφανιστείς, ξολοθρευτής ειρήνης και σκίας. Του σέρνεις παραγόγερε και αφεντά μου γέμι. Παλιόκορμε, ατροφονιά, που θα μας αφαρίσεις. Αλήχτα ολότυφλό της ρούγας σκυλολόη. Αλήχτα τώρα. Τι ταχιά θα έρθει στιγμή και ώρα. Σ' αυτόν που βρίζει σήμερα βόμους να ορθοστηλώσεις. Κύριο σου να τον δεχτείς. Θεόν να τον λατρέψεις. Πνίξε ο Δία την οχιά, την πικροβαγκανιάρα, που αν ιδρύε στάθηκε τον ουρανό να σκίσει. Σπάζοντας προαιώνια, τρισάγια ροφέσια. Αλήχτα κοπάδι ανθρώπινο. Σε ξέρω εγώ τι είσαι. Ξέρω τη σκοτεινή σου τη ψυχή. Ο ανθρώπινο κοπάδι. Ανάθεμα στον πλανευτή και εις το τυποτένιο. Εις το λολοκιανίερο. Ανάθεμα. Κατάρα. Κατάρατος, σας από την αιώνια. Να χτυπηθεί, αφού τόλμησε με του ουρανού το ρίγα. Να χτυπηθεί, όμως. Ένα σκουλίκι τόσο δα. Νυχτός κι αυτός σαν όλοι μας για πάντα υποταγμένοι. Πατέρες μη και πάποι μας δεν ζήσαν τόσα χρόνια. Και εκείνοι μην ευγέρες μας και πάπιες μας σκοτάδι. Αφού τέτοιο ήταν το θέλημα, τέτοιο φίλου του χρόνου. Κατάρατος!
στις ξωτικές νότες της τον σέρνει απάνω αθόρυτο κι ως σαν τον μεθυσμένο. Μια λιτανία ακροκοσμή εκεί τον καρτεράει κι οι πουλιές στα φωτάβια τους του έχουνε γραμμένα κι οι Δύσσες κι οι Αυγερίνοι και όλοι οι Αποσπερίτες τον καρτερούν για να τον δουν πας στο θρόνι της γνώρας. Αφού η μοίρα έτσι μας θέλησε και η μοίρα έτσι μας θέλει, ποιος άνθρωπος ετόρμησε το πρόσωπο αγνιάντια να σηκώσει στους θεούς και να τους πολεμήσει, αφού άνθρωπος επλάστηκε κι άνθρωπος θα πεθάνει. Εμείς φωτιά δεν θέλουμε, άλλη ζωή δεν θέμε. Την ησυχία μας θέλουμε και η δόξα του Δία, του δυνατού, του Ρίγα μας, το αυθέντη μας του αιώνιου. Εμείς γεννηθήκαμε πάντα να προσκυνάμε, σκλάβοι το εδώ να σέρνουμε, αιώνια να πονάμε. Ο πόνος είναι η μοίρα μας, η αχώριστη, η αιώνια. Έτσι ο Δίας μας έπλασε, σ' αυτόν η έννοια, η δόξα. Τι τη φωτιά χρειαζόμαστε, τη δόξα τι τη θέλει. Και βάθηκε ο Θεότελος τον ουρανό να βιάσει και μες του διατάβητα το πόδι να πατήσει. Κατάρατος, κατάρατος κι αυτός και η γενιά του. Θείο πνεύμα εφάνηκε ανάμεσα στο άλσος. Σιωπή! Ακούστε! Μας δίνει τα σημάδια και μας ξανοίγει τους χρησμούς που θέλουν να μας γλιτώσουν από το κρονίδι την οργή και από τους κεραυνούς του. Γενιά του ανθρώπου εσύ τυφλή, φίλοι καταραμένοι. Ναι! Μιλάει ο Θεός! Ο Θεός, αφού έτσι εσείς το θέτε. Ο άνθρωποι σιωπάτε και συμφωνεί τα πόλενα, λιγάκι απροαστεί. Καταραμένη εσύ γενιά, φύτραο εσύ του ανθρώπου, που καταργέσαι ολότυφλη εκείνον όπου ευρέθη για να σε βγάλει πιο ψηλά από τον βόθρο που ήσουν. Και τα άλυτα σου τα δεσμά πως τώρα έχουν δεμένοι και το ζύγο σου το βαρύ που σέρνες σαν το βόδι με τη γροθιά του τη γερή να γιώσει και να σπάσει! Κάσε Θεοκατάρατε που βλασφημάς το Δία! Γι' αυτό και οι στενοί χρησμοί ορυθμοί δεν βγαίνουν. Δείχτω πετούσα εσύ γενιά στρικόλα ομοραμένου! Γενιά εσύ μισό ζωή, ούδα τυλών κι οτυλών! Καταραμένε! Λάσινε! Γενιά εσύ θεόστραβη, του ερπετού εσύ σπέρμα, που στη σκλαβιά γεννήθηκες αιώνια για να ζήσεις. Κακορίζικη, σκεφτεί κι όλο να γονατίζεις μπροστά σε τύραννον βωμούς, στα διτανού κακούργου. Πάψε ο Παλαβόγερε! Δεν θέλουμε να σ' ακούμε! Καταραμένε! Λάσινε! Γενιά εσύ τρισκατάρατη, γενιά εκφυλισμένη! Γιουχά του Παλαβόγερου, που στα στερνά ελολάφη και με το Δία ευάλθηκε κούτσουρο να παλέψει. Γενιά εσύ θεόστραβη, του ερπετού εσύ σπέρμα, γενιά που τρισμακάρια κυγέσαι μες στη λάσπη, αράθιμα εκισκούζοντας, ως αν κοπάδι χείρων. Πάσε! Πάψε ο Παλαβόγερε! Δεν θέμε να σ' ακούμε. Μη στη φιλία του θέλουμε κι ας ζήσουμε και σκλάβοι. Μπεις με τους θείους κεραυνούς, λογαριασμούς δεν θέμε. Δεν θέλουμε τα λόγια σου, καταραμένε γέρο. Θέλουμε εμείς να ζήσουμε στο κρύο, στο σκοτάδι, στη θλίψη και στην άκρη, στον πόνο και στον δρόμο. Αρκεί πάντα να είμαστε φίλοι με τον κρονίδι. Θέλουμε εμείς να ζήσουμε στο κρύο
ζήσαμε. Ας ζήσουμε και σκλάβοι. Στην άγνοια οι πατέρες μας και οι πάποι μας εζήσαν. Στην άγνοια ζήσουν τα παιδιά, κατόπι και τα γκόνια. Όλα δικά σας είναι. Μπορείτε να γναντέψετε ελεύθεροι πια στα ουράνια. Τη πόρτα του συντρίφθηκε κάτω από την γροθιά μου. Τα κάγκελα των ουρανών επέσανε από μπρος σας. Ο δρόμος σαν κι ανήφορος και δύσκολος για όλους. Είναι όμως ορθάνυχτος για όσους το θελήσουν. Και μπουν, σαν είπα το κι εγώ, θα ανέβω γιατί θέλω. Και τώρα, χαλιάστε οφθητοί, χαρείτε όλοι μαζί μου. Χάρου οπλάση μάνα μου, χάρου περηφανέψου. Τι είναι δικό σου ψήλο, μα το πέταγμα μ' αυτόνε. Ζήγωσε απ' τα τρίψιλα, το κάφημα της πλάσης. Σίμωσε του δύο παρηφρονητής, το σύμβολο της πλάσης. Έλα, Θεό να σε λατρέψουμε, όκαστρο καταλήτη, γκρεμίζοντας κάθε βωμό που ορθώνεται στον Δία, το δικό σου υψώνοντας. Ήρωα και Θεέ μας! Ω, πώς αλλάζεις εύκολα, της ρούγας σκυλολόι. Ξέρω την λαθριά στην ψυχή, που σαν ανεμοδείχτης γυρνάει στο πρώτο φύσιμα του κι όλα φριό αγέρα. Μα όμως, κι εσύ υπεύθυνος δεν είσαι για ό,τι κάνεις. Έχεις ψυχή μικρού παιδιού και εύκολα πλανιέσαι. Εύκολα παρασέρνεσαι, εύκολα και γεγέσαι. Ω ναι, κάπως σε αδίκησα, ο ανθρώπινο κοπάδι. Είναι στιγμές που έχεις ψυχή, πολύπλατη, μεγάλη, που νιώθει και αγάλλεται στις μεγάλες πράξεις. Ω ναι, πολύ σε αδίκησα. Φταίνε τα γυρατιά μου. Φταίει η μεγάλη αγάπη μου που χωλάει για σένα. Μην πικραθείς τα λόγια μου. Ή όποιος σ' αγαπάει και αληθινά για σε πονεί, λεύτερα σου μιλάει. Η δίδαχη σου και οι προεστοί και όλοι σου οι πατεράδες σε έχουνε τρισδίστοιχα αιώνια καθισμένων, με ελεύθερα τα χέρια σου, δεμένα τα μυαλά σου πάσα αργαγιό, τα ίδια σου τα σάβανα να φαίνεις μοναχός σου, δίχως ποτέ τους να ζητούν, άλλο να σου διδάξουν. Όπως δυο ήλιοι στο κενό, σε άλλους γαλαξίες, ή σε μια του Ηριδανού άγνωστη αλάρια όχθη, βαθιά, πέρα στο άγνωστο που κυβερνάει το χάος, πλανιώνται μέσα στα πυροδίχως γραμμή και νόμους. Τέτοια και εκεί στους δελφούς ξέσπασε κοσμοσύστρα από τα σπλάχνα του ουρανού η αναμαλιάρα φρίκη. Τότε, σε εκείνη τη θύελα που έτριζε η πλάση, η μελανιό, η άρπια, η πιο φρικτή απ' όλες, σαν δράκος μαυροσύγνεφος με φρένια πυλαλώντας, πας στον ανεμοστρόβιλο τιτάνα καβαλάρα, τύλιξε μες στο βρόχι της ψηλά τον Προμηθέα και τον εκαταχώνιασε μες του ουρανού τα σπλάχνα. Και τώρα, από τα χαμηλά, δίγαμε πάνω, ο Μούσα. Πας στις γερές φτερούγες, σου σαν έχει συνηθίσει. Εκεί, πέρα στις τρίψιλες μονιές των αθανάτων, για να γραντέψουμε μαζί τι στάθηκε εκεί πάνω,
ανάμεσό του για πετού και του οργισμένου Δία, πως ο θνητός και ο αθάνατος στα διαμαντένια αλόνια των ουρανών παλέψανε. Ξάγνανται εκεί και οι δυο τους. Πας στα φτερά της θέλησης επέταξα και ήλθα, που πάντα είναι ακατάλητα και ατσαλένια στέκουν, όσο κι αν βίαστα χτυπά μύθες τους και λιγάνους. Πώς διαλογίστης ο θνητός, ανόητα να αντιπράξεις στον πρώτο και στον κύβερνο Θεών μαζί και ανθρώπων. Έφερε εδώ η αδικιά της θεϊκιάς ψυχής σου. Θνητέ, είναι η γλώσσα σου αφθάδια γιωμάτι. Αφθάδια λες η γλώσσα μου πως είναι ολογιωμάτι. Τι να σου κάνω αν η φωτιά που έχεις στηρούς κρυμμένη μου έγραψε πυρόφλογη πλένια τα σωτικά μου και σου μιλώ στη γλώσσα σας και όχι πια σας σκλάβος. Σκουλή κι εσύ, πως με τέτοια δόθε γλώσσα μιλάς στον πρώτο των Θεών, τον άρχοντα του Ολύμπου. Δία, ήτανε άγνωστη σε εμάς τον αθανάτο γλώσσα. Μα τώρα η φλόγα της φωτιάς μας κάνει και μιλάμε. Στη γλώσσα σας αφάνατε, στη γλώσσα σου κρονίδι. Μίλα. Για αυτής της γης, να μην καταραμένη η ώρα που έκρινες ζωή για σένα η μοίρα. Ποιος είσαι εσύ που ετόλμησες να μπεις στην πυρομάνα, σπάζοντας τα προαιώνια και αναρχά της Ροθέσια. Δία, εγώ είμαι Ανατολή, που πίσω της θα φέρει ήλιο με σουρανίματα, άμετρα μεσημέρια, που αβράδιαστα, αβασίλευτα θα λάμψουν μια ημέρα για να ξυπνήσουν ζωής άλλης, καινούριους πόθους. Ποιος σου έδειξε τον δρόμο σε εδώ πέρα. Μίλα, θνητέ. Ποιος είσαι. Πόθεν ήλθες. Και ποια σου στέκει μάνα. Είμαι μήτρα που ζωή στον σπόρο έχει κλεισμένο. Είμαι το κυλοπώνημα μιας αύριο που θα έρθει. Το στέρεο γιοφύρι είμαι εγώ. Απάνω θα περάσουν όσες γενιές πισόρχοντος να τελέψει ο κόσμος. Είμαι το πετροχάλασο κι είμαι το πυροβρόχι. Είμαι η αστραπή που τη βροντή τον κόσμο θα χαλάσει. Καινούριος κόσμος για να βγει. Άλλος Θεός θα λάμψει. Και δε σε γνιάζει ο θνητέ. Ο κίνδυνος τα ψήλου. Όπου πυρώ κι ολόφλογο Θεούς ακόμα καίει. Είμαι ο τεχνίτης Διέγω. Δεν φτιάχνει αγάλματα, βωμούς, σκύπτρα και χρυσομήτρες. Που μέσα στο καμίνι του αυτά τα σέρνει μάδι. Φτιάχνοντας για τον άνθρωπο από το δικό τους λιώμα μόνο δυο χεροσύνεργα, πελέκι και δρεπάνι. Το ένα για το χαλασμό στο χέρι το κρατάει και το άλλο για το θέρισμα που πλούσιο θα τον κάνει. Πες μου Θεός παρτεθνητέ, ποιος έκανε έτσι να μιλάς. Πρωτά τους και ομιλία, λόγια που δεν ξανάκουσα, ούτε θνητός κανένας. Κατά μπροστά μου στάθηκε να κράνει τέτοια λόγια. Δία, δίκαιη σου έκπληξη να με ρωτάς. Πού βρίσκω τα λόγια που αγνάντια σου σαν κεραυνός ξεσπάνε. Μα μη γνωρίζει ο ποταμός σαν τρέχει μανιασμένος, ξεστρατισμένος αφριστός, χάρος αναμαλιάρης, πόθεν ευρήκε το νερό που κυλάει με ρόχτο. Τέτοια φωνή έχω μέσα μου, αθάνατο φωνήδι. Πες μου θνητέ, κι άμια για σ' έκανε να μετρηθείς μαζί μου. Ποιος έκανε έτσι να μιλάς, ποιος τέτοια φωνή σου έδωσε. Ο Ινολάκερος φοριάς Δία, ανταριασμένος, είναι τυφώνας, λέλαπα, βροντίας τροπελέκι, κι ο καυτερό του κρονιέκα από τους κεραυνούς σου. Να τη με κάνει και μιλοπρωτάκου στη ομιλία, λόγια που δεν ξανάκουσες, κι ούτε θνητός κανένας ξαγναντά σου αισθάθηκε. Να κρένιος τέτοιαν ώρα. Γενιά κακή και αχάριστη, πως σκόρπισα σας πλούτια, ζωή, αγέρα, θάλασσα, ομορφιά, ζωντανεμένη κι εσείς.
Ακόμα κόρτα κι όλο παράπονο είστε. Γενιά κακή, φιδοσπάρμα, που ήθε σβησμένη να σου, που ήθε δετά τα χέρια μου να μην τα είχε η μοίρα, αλλά άργα να σας τίναζα στα τάρταρα, στον άδει, άραχλη να μου νιάσετε στην αγκαλιά της νύχτας. Δία, μη πολύ ερεθίζεσαι και μη τόσο ξαφρίζεις. Πολλά μπορεί να σώτεψες μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Μα ένα πράγμα δεν σκόρπισες όπου τα αξίζει όλα. Και ποιο είναι αυτό που θα άξιζε τον ειδικό μου θρόνο. Αυτό είναι κάτι που στέκεται ψηλότερα από σένα και που ποτέ δεν φώτισε την ταπεινή ψυχή σου. Είναι η φλόγα που έχει σαν σπάταλα μες στη γράφη, πνίγοντας την ξεχύλα μες στην αγάπη οδεία. Μ' αγάπη που δεν πλήρωσε ποτέ τα πλάτα στο χρονίδι. Μ' αγάπη που η καρδιά σου η σκοτεινή δεν ένιωσε ποτέ της. Μ' αγάπη όπου θερμαίνει τις καρδιές, τον πόνο εξαϊλώνει. Δία, που μιλάμε με κεραυνούς και που φωτιά ξερνάνε, είναι μόνος είναι φτωχή στα φρόνημα τα λόγια, τα δίκαια, τα λογικά, τα ανθρωπινά, τα ίσια. Πάψε πια τις απειλές που γνώρισε ο τραμπούκων και όχι θεών ολυμπικών που πρέπει να σκορπάνε τη γνώση και την ομορφιά. Στον Δία το μιλίχιο το γόνα δεν θα κλείνεις. Την πράξη σου να παρνηθείς χιχτό να του ζητήσεις. Δία, ο καλός σου χορευτής όταν στανώνει βγαίνει, θα σύρει το ρηχτίνι του και κονταριές θα πάρει. Και όχι σαν γυναίκα και σκυφτός χάμου να μοναντήσει. Όσοι ζητάς από εμέ ήχτο να ζητιανέψω, αφού σταλόν είμαστε, παλεύουμε κι οι δυο μας. Νίτε, πως δεν βλέπεις, πως με όλη σου την τόλμη ως την ώρα και μόλι την πασότεψες φωτιά σου μες στην πλάση, δεν μπόρεσες τον άνθρωπο καθόλου να λυτρώσεις. Και ακόμα είναι στα χέρια μου γεράδης ο δεμένος. Δία, νομίζεις πως ο άνθρωπος είναι άλυτα δεμένος και σκλαβωμένος πας στη γη μάσπαστα τα δεσμά του. Ήταν κρονίδι μια φορά, σήμερα πια δεν είναι. Το πνεύμα του εξύπνησε και πια ελευθερώθη. Σκλάβος είναι τ' άλογο. Αφήνεις για του χρόνου να σου λατσέρνει ελεύθερο γύρω από την αυλή σου. Και εκείνο υποτακτικό πάντα στην πάχτη του γυρίζει. Σκλαβωμένο κι στο κορμί της στην ψυχή του σκλάβου. Μα το λιοντάρι Δία, αν και το έχουν στη σπηλιά γερά σφιχτό κλεισμένο, σκλάβο δεν είναι, μα ελεύθερο μ' όλα τα δεσμά του. Τι κι αν το περιόρισαν, εκείνο ζει στο δάσος και μόνο η βία, η δύναμη λυγίζουν το κορμί του. Είναι λιοντάρι ο άνθρωπος μες στη σπηλιά κλεισμένος, με ελεύθερη όμως την ψυχή που τάπιο αγκαλιάζει. Κρατείς του δέσμη το κορμί, το πνεύμα του προσόχει. Λοιπόν τον ελευθέρωσα κι αξίζει η ελευθεριά του. Σε νίκησα Ολύμπιε, σε σύντριψα Κρονίδη. Λευτέρωσα τον άνθρωπο προς το δικό σου πείσμα. Προμηθέα, στα ύψη αυτά που βρίσκομαι, δεν πάτησε ποδάρι θνητού ή αθάνατου δίχως τη θέλησή μου. Ο πρώτος φάνηκες εσύ. Θα είσαι και ο τελευταίος! Έδεια! Ο πρώτος ήμουν εγώ. Μα τώρα μάθε το γι' αυτό. Δεν θα ήμουν τελευταίος. Και για να είμαστε και δυο ειλικρινείς τώρα, Κρονίδη, και να μιλήσουμε ανοιχτά με της ψυχής τη γλώσσα, η καρδιά σας ανοιχτή, και να μιλήσεις σαν Θεός, και όχι σαν μπακάλις που παζαρεύει κρύβοντας με τέχνη τις ψευτιές του. Προμηθέα, αφού το θες, πιο ανοιχτά, που πιο ανοιχτά δεν γίνεται θα σου μιλήσω. Ναι, εμείς οι δυνατοί, έπρεπε να το ξέρεις, έχουμε το δικό μας νόμο από το δικό σας άμοιαστο.
χώρια νομοκοιτάπια, χώριους φετβάδες από σας και χώριες τιμωρίες. Των δυνατών ο νόμος οι ποινές, ξέρε το Προμηθέα, δεν βασίζονται στην ηθική, στο λογικό, στο δίκιο. Στηρίζεται ο νόμος μας στο γρόθο μας μονάχα. Τι με τα δεσίδια μόναχα μπορούμε να κρατούμε τον όχλο. Εσάς, σκλάβους μας για να μας προσκυνάτε, να σκύβετε σαν τα σκυλιά. Το αίμα σας να ρουφούμε, να πλέετε στον ίδρωτα το δίκιο σας να αρπούμε. Εσύ Προμηθέα, πάτησες στον νόμο το δικό μας, που ξέρει αιώνια να λαλεί δύο μόνο λόγια. Έτσι θέλω! Και ως σκυλιά σκεφτεί να λένε σκλάβοι. Υπακούω. Αυτό το άρθρο επάτησες εσύ ο Προμηθέα και έκανες έγκλημα φρικτό για το δικό μας νόμο, που έχει μόνο μια ποινή χώρια για σας πλασμένη. Τα σίδερα, τον τάρταρο, τα βάσανα, το κνούτο. Βία, κι αν στον τάρταρο τον Προμηθέα μεμίσεις, κι αν στα βασανιστήρια στα σίδερα τον βάλεις, μάθε το. Ο σπινθήρας που έχει σαν σπάταλο μες στην πλάση, είναι ικανός στο θρόνο σου χόμπολη να τον κάνει. Εκεί όπου η δύναμη βάρβαρα κυβερνούσε, σκέψη πια η ελεύθερη θα θρονιαστεί και η γνώση. Μαό, τώρα εκεί προς το Κασμπέκ, πέρα από τη Σαρματίκα, γιατί η πλάση σύγκορμη τριγύρω αναταράζει, τι τρέμοντας ο αϊτός λουφάζει μες στην κούρνα. Γιατί τα γνέφια πηδιφτά τρέχουμε στους εθέρες, ως να τρέχουν πίσω τους μυριάδες οι δαιμόνοι. Γιατί και οι αγέριδες με φρένια λαφιασμένοι, τους ομανώντας φεύγουνε του τάρταρου το στόμα, σαν αγαπίστρωτα φαριά που ρουχνισμένα τρέχουν. Τσακάλια και φτεριά, σύσμυτα ολομάτι, μαζί με εγώ κόπατα, πίμια, γρήμιο και λαφιά, αγκαλιασμένα να κατά, σωρός αδελφωμένα, πιστεύα στα αμόβουνα, ολότυφλα λαριεύουν, ουρλιάζοντας στον δρόμο τους, στον δρόμο τρελαμένα. Τέτοια δαιμονομάζοξη που στάθηκε εκεί πέρα, τέτοιον στοιχειοσύναγμα που ξέσπασε τριγύρω, δεν ξαναστάθηκε ποτέ. Τα χρόνια του Εγκέλαδου και των Τιτάνων των παλιών, που στήσανε ποδάρι στο γιο του Κρόνου ξάγναντα, ως τώρα ο Προμηθέας. Τέτοια νεστριγκολαλοή τριγύρω δε σκορπούσαν, που θάριες πως τούμπανα διαβολικά λαλιάζαν κακόφωνα και ανάμειχτα με εξωτικές τρουμπέτες. Και αυτά όλα εκεί τα μάζοξε από τα ψηλά ο Κρονίδης, για να ξεχύσουν πιο φρικτή τη φοβερή τους φρένια και τρόμους να ποτίσουνε πιο φρικερούς εκείνον που ανοιχτό τον πρόσμενε ταρτάρου το σαγόνι. Μέγερες, που τη λύσα τους σε λάβα τη σκορπούσαν. Μέρουσες, που σακολήθωναν να τις δεις σε τόλμας. Στιγμές, φρικτές, χαρώματες και κυματομαλούσες. Πίθωνες, που ως αγέριδες γύρω φυσομανούσαν. Άγριοι, αιματόχαροι, χαόστομοι, πρισμένοι, που Ηρακλείς και γίγαντες μπροστά τους τα τρομάζαν. Ηρακλή, εδώ στην πλαγιάν αυτήν, στο δελφικό των βράχο, επήρε την απόφαση, παιδί μου, ο Προμηθέας, για να τραβήξει στα ψηλά, πάνω στην πυρομάνα και να σκορπίσει τη φωτιά, το ξύπνημα στην πλάση. Εδώ,
Είναι μοίρα, Ηρακλή. Και η δύναμη δικιά σου, οδηγημένη από το μυαλό που επήρωσε εκείνος, να πάρει την απόφαση των Τάρταρων να ανοίξει και να τραβήξει ελεύθερο έξω τον Προμηθέα, σπάζοντας του τα σίδερα, και αυτού και των Τιτάνων. Ο γέρο Γαληνός, πόσον ευτυχισμένος, που στη ζωή του τα στερνά βλέπει τον άντρα πλάστη, βλέπει τον άνθρωπο ψηλά, γερό και μυαλωμένο, με τα στοιχιά να πολεμά, με αυτούς τους Ολυμπίους. Γαληνέ, με ξέρεις λίγο μίλητο και μετρημένα είναι τα λόγια μου και λιγοστή κουβέντα. Η δύναμης δίχως το νου τίποτα δεν αξίζει. Ούτε κι ο Ηρακλής πριχώς την θύρας λάμψη, άθλο κανένα έκανε η μπόρια να σαλέψει. Ο Προμηθέας έδειξε πως κύβερνος σαν είναι ο νους και με αθάνατους ο άνθρωπος παλεύει. Τώρα θα δείξει ο Ηρακλής πως όντας στερεοδώσει στον νου ραβδί δύναμη, το σώμα και το γρόθο θα μάθει ο νους πώς να νικά. Και όχι να παλεύει μόνο για να ξεβγαίνει νικητής στα στερνά. Η βία. Γαληνέ, τον Προμηθέα ελεύθερος σε λίγο θα αντικρίσεις και τον Τιτάνων τις παγιές πελώριες αλυσίδες, όπου με αυτές τον Τάρταρο τους έχουν δεμένους από το πείσμα του Διός και από τη μοχθηριά του, θα να τις σπάσει ο Ηρακλής, δίνοντας στους Τιτάνες τη λευτεριά, την άνεση, το φως και τον αγέρα. Η φωτιά που σκόρπισε στην πλάση ο Προμηθέας, τους τρίτορες θα δέσω σε σίδερα δικά μου, στο εργαστήρι τα κάμα σοφά και μυαλωμένα. Στα βύθια των ωκεανών μόνος μου θα να σκίσω, και απ' τον υγρόνε δρόμο του στον Τάρταρο θα μπάσω τη μηχανή που έφτιαξα. Ύφεστος εγώ της πλάσης, πιο πάνω από τον ύφεστο, πιο πάνω από τους θεούς του. Θα να την πάσω, Γαληνέ, στου Τάρταρου τα βύθια, να του δοκιμάσω από εκεί τις πόρτες του να ανοίξω, και από αυτού τα σίδερα θα σπάσω των Τιτάνων, δίχως ο βίας να με δει, μη το Θεός κανένας. Φωτιά ο Γαληνέ που άπλωσε ο Προμηθέας, θα γιώσω ως νερό ζεματιστό του Τάρταρου τις πόρτες. Χάλκινες θεόρατες τρομάζουν έως την ώρα θνητούς και αθάνατους μαζί, οι Μύθιος και Τιτάνες. Θα κατεβώ στα βάθια του, θα αρπάξω τους Τιτάνες, αν μου σταθεί πιο δύσκολο του ωκεανού ο δρόμος. Και έτσι αγνάντια του Διός, όλοι θα να σταθούμε για να του πούμε «Τύρανε, αν θέλεις έλα τώρα, πάλεψε με τον άνθρωπο που πια δεν σε φοβάται. Είναι τώρα δυνατός, είναι και μυαλωμένος». Με τη γροθιά, αλλή δεν να λυγίσει ο Δίας. Δίχως μέσα στα στήθια του να πυρολάμψει η αγάπη. Η αγάπη που ο άνθρωπος τόσο πολύ ζητάει. Αγιά κι άπυρκαγιά και θύελα μέλη για να ξεσπάσει. Σ' ό,τι η αγάπη θρονιαστεί στον ουρανό και πλάσει. Τύρανε, μου γκρέμμισες στο υλικό κορμί του Τάρταρου τα βάθη, με σύντροφο την αδικιά και την εκδίκησή σου. Μα η ψυχή μου, Τύρανε, είναι πλατιά, μεγάλη, και ούτε να την αγγίξεις την μπορείς, ούτε να τη δεσμεύσεις. Τύρανε, τον Προμηθέα τον ήξερε πριχού εαυτός του μόνο, και ο γέρο Γαληνός τον τελφικό τον βράχο.
Σήμερα τον εσκόρπισε σπάταλα μες στην πλάση. Πριν, ο Προμηθέας ήταν σ' όλο τον κόσμο ένας. Τώρα μάθετε κι αυτό. Κάθε άνθρωπος είναι κι ένας Προμηθέας. Για λίγο ξαπλώθη σιωπή στα τάρταρο σκοτάδια και μόνο ο κοκκιτός των στεναγμών ποτάμου εσκόρπαε τους θρήνους του στα βάθια του Ταρτάρου. Δεν θα μας βρεις, ω Γιαπετέ, κακούς εμάς, εδώ. Δεν είσαι ο πρώτος ή ο στερνός τιτάνα Προμηθέα. Μες στη βουβή μας αγκαλιά κι άλλοι, εδώ εγείρα, κι αν με τρυπάλιν άπαυτα, αιώνες στεναγέρα. Όσον καιρόν θα είναι ρίγαινα, μέσα στην πλάση η βία. Δεν θα μας βρεις, ω Γιαπετέ, κακούς εμάς, εδώ. Στη βουγαμάρα μας αυτή, σιγά θα συνηθίσεις. Όσο του βρεις κάποια στιγμή, κι ο λάδαν τη σιωπή να φύγει. Και απ' τα πουλιά, που λαγκαδιές λιολένε. Κι ο λόγλι κοινό, Γιαπετέ, από ερωμένης γλώσσα. Και πιο αγνή, από μιλιά του πιο πιστού σου φίλου. Δεν θα μας βρεις, ω Γιαπετέ, κακούς εμάς, εδώ. Μαζί μου εδώ, με τους θεούς, αιώνια θα παλεύεις. Παρηγορήτρα σου εγώ, η μοναξιά, πλάι θα παραστέχω. Δεν να σε πνίγει αγκάλι μου σκοτεινή, μα πλάι σου καθημερινά εγώ, για σήμερα σκουτάρα. Θα σου θυμίζω πόσο αξίζεις. Τους άλλοι κλείνουν μέσα τους πηχτότερα σκοτάδια, ενώ εσύ με της ψυχής τη λάψη με φωτίσεις. Ησύχασε, όγια παιδέ. Γλυκούς εδώ συντρόφους θα βρεις. Τα χάλκινα τα τείχη του Ταρτάρου ξέρουν τον πόνο σου φιλόστοργα να τον ρουφούν. Το είναι του ζυμώνοντας με το δικό σου είναι. Γνέφια θεριά κι αγέριδες που γύρω με ακούτε, πάψετε πια τα δάκρυα. Τους ήρωες δεν θρηνάνε. Γνέφια θεριά κι αγέριδες, είναι τους μικρούς που κλαίνε. Πάψετε πια τα δάκρυα και ακούστε με τι θέλω. Γεννείτε της φωνής μου εσείς παντούματα το φόρι και διαλαλήστε στους θνητούς απάκρια σ' άλλην άκρη, ότι και μες στον Τάρταρο Προμηθέας ένας ζητούσε μονάχα. Οι άνθρωποι ποτέ να μην ξεχάνουν. Πάντα ψηλά γναντεύοντας, ποτέ σας εις τα κάτω. Ποιου ήρωα τα λαλιτά από τον Τάρταρο φροντάνε κι οι αλυσίδες του χτυπάνε, βαριές σαν καμπάνες. Ο Προμηθέας είναι εδώ, στον Τάρταρο δεσμό της. Τι πολύ αγάπησε τον άνθρωπο, τη γνώση, και της αγάπης την τιμή με τα δεσμά πληρώνει. Πιανού τιτάνα η φωνή στα βάθια του Ταρτάρου, πέρα τη μαύρη θάλασσα την κάνει και μου κρίζει, και προς τον πόντο ολότρομη κυλάει σαν μεθυσμένη. Ο Προμηθέας είναι εδώ, ωκεανού και γέας σπέρμα και γέννημα, βαθιά στον Τάρταρο δεσμό της. Τι πολύ αγάπησε τον άνθρωπο, τον κόσμο, και της αγάπης την τιμή στον Τάρταρο πληρώνει. Κι ανού τιτάνα η φωνή σταμάτησε στη μέση τον Τάριερ και τον Τερέκ από τον δρόμο παγωμένους και αλληλοκοιτάζονται αγκάλια αλαφιασμένοι. Μανά,
Ανάμεσα στο κοκκιτού το θλιβερό ηχοστόνο, μια μουσική απόκοσμη, ξαφρογλυκά ξεσπάζει, δονώντας το λοχάλκινα μουράγια του Ταρτάρου, ενώ αγέρας πλημμυρά γεμάτος συμφωνίες και αχολογάος αρμόνιος στη μέση του πελάγου. Ονότα εσύ ισοθεή, όπου θεριά ημερεύεις και λιώνεις μύριους, κεραυνούς, κρονίδι κι αθανάτων, ο μουσική αργοστά δαχτή, τους χαλκένιους τείχους που ζώνουν σφιγγοπρόσωποι τον Τάρταρο τριγύρω. Τους κάνει σαν πολύχο αρμόνιο να δονάνε. Θάντε Ορφέη μουσική, όπου στερνά στον Άδη κατέβει, με πενθή καρδιά, την ευρυδίκη ναύρη και τη σκληρόκαρδη ψυχή στον Άδη να μαλάξει του Πλούτονα, όπου εκεί κρατούσε την καλή του, που του φύγε από δάγκαμα φιδιού φαρμακεμένου. Και να, η μουσική που Κέρβερο μαλάκωσε και Άδη και που σταμάτησε και αυτόν του Σύσυφου των λίθων και ασάλευτον εκάρφωσεν και των τροχών πληξίου. Σαπότανο ναρκωτικό ξαπλώνει τον Τιτάνο και του πραΐνει την ψυχή τα σωτικά γλυκέν. Πως έγειρε στα σίδερα, ήσυχο Προμηθέας, ενώ στερέφει το βλέμμα του κατά τους κυμερίους και αχολογά ο Τάρταρος σαν απειρός στο μυαλό. Γλυκάνετε τον πόνο που φωλιάζει στου ήρωα τα ερειπωμένα στήθια και κάντε τον δημιουργό, πλάστη του και πατέρα. Άνθρωποι, που έσπασα για σας ακόμα κι αυτά τα ουράνια και με τον πρώτο των θεών τον άρχονταν τον κόσμο και πολέμησα, εσύντριψα, συντρίφτηκα και να με εδώ κατάμονος από όλους δυσμονημένος, προς την αιώνια δικιά, προς το μεγάλο πόνο. Sana
Please.